Οι άνθρωποι από τα αρχαία χρόνια γέμισαν τον ουρανό με λέοντες, άρκτους, ένα βέλος, ένα ζυγό και ήρωες της μυθολογίας, τον Κένταβρο, τον Περσέα. Είναι οι αστερισμοί που στη διαδρομή του ήλιου ορίζουν το ζωδιακό κύκλο. Χώρισαν τον κύκλο αυτό σε 12 ίσα τμήματα, σαν τους μήνες του χρόνου, και τα είπαν ζώδια. Ζωίδια δηλαδή, μικρά ζώα. Επειδή το 12 διαιρείται με το 3 και μας δίνει το 4, που είναι οι 4 ποιότητες, φωτιά, γη, αέρας και νερό, και αντιστοιχίζονται με τα ζώδια. Το νερό, ας πούμε, σχετίζεται με το ψυχισμό, αέρας με τη λογική, φωτιά με την έμπνευση, το πάθος. Στην αρχαία Ελλάδα οι ονομασίες ήταν περίπου ίδιες, μόνο που η Δίδυμη ήταν η Διόσκουρη, η Παρθένος ήταν η Δίκη, ο ζυγός ονομαζόταν Χίλ Σκορπιού, γιατί ήταν στα πόδια του Σκορπιού, δηλαδή πριν από αυτόν, και υπήρχαν ο Φιούχος, 13ος αστερισμός, ο Κένταβρος, ο Γανιμίδης, δηλαδή ο Υδροχόος, ο Εγώκερος ήταν ο Παν των δασών και πάει λέοντας. Βλέπετε, οι αρχαίοι Έλληνες, ως πρώην ανημιστές, αναγνώριζαν ψυχή στη φύση και γι' αυτό έδωσαν ανθρωπομορφικά στοιχεία στους ζωδιακούς αστερισμούς και τους αντιστοίχησαν μάλιστα με τους 12 θεούς του Ολύμπου και τα χαρακτηριστικά του καθενός. Ας πούμε, στον Κρυό αντιστοίχησαν τη θεά Αθηνά, αυτόνομη, ισχυρή, δυναμική. Στον Ταύρο την Αφροδίτη, είναι η θεά της άνοιξης, της ερωτοτροπίας της φύσης, ταιριάζει με τον Απρίλη και τον Μάη. Στους Διδύμους ο Ερμής ως αγγελιοφόρος μετακινείται μεταξύ Ολύμπου και Γης, άρα κινείται μεταξύ πνευματικού και φυσικού πεδίου. Λέγεται και πως ο Ερμής αντιστοιχίζεται στον καρκίνο, που είναι ο κοινός κάβουρας, επειδή έχει αδιαπέραστο καβούκι εξωτερικά, αλλά είναι τρυφερός μέσα του. Στο Λέοντα αντιστοιχίζεται ο Απόλλων, βέβαια ο Λοέον είναι φως, είναι άρχοντας, βασιλιάς. Στην Παρθένο η Δήμητρα, μητέρα για τους αρχαίους Έλληνες, γιατί από αυτήν εξαρχιόταν η καρποφορία της γης. Στο Σκορπιό ο Άρης παίρνει το θάνατο, αλλά μετά την αναγέννηση. Ακόμα αντιστοίχησαν στα ζώδια και τους 12 άθλους του Ηρακλή, επειδή οι άθλοι συμβολίζουν το πέρασμα του ήλιου από τα ζώδια και μας αφορούν όλους, γιατί σε κάθε άθλο αποδίδονται εσωτερικά νοήματα. Ας πούμε, στα άλογα του Διομήδη βλέπουμε τον Κρυό. Τα άγρια άλογα συμβολίζουν τις ανεξέλεγκτες σκέψεις του νου μας και άρα ο εαυτός μας πρέπει να είναι πάντα σε εγρήγορση και να ελέγχει αυτό που σκεφτόμαστε. Ο άγριος Ταύρος της Κρήτης, από την άλλη, αντιστοιχιζόταν με μια κτηνώδη σωματική δύναμη που έπρεπε να τη θασευτεί, αλλά όχι να θανατωθεί, ακριβώς όπως οι επιθυμίες, που πρέπει να ελέγχονται, αλλά χωρίς να καταστρέφουμε το σώμα. Ενδιαφέρον έχει και ο καρκίνος, αντιστοιχίζεται με το κυνήγι του ιερού ελαφιού της Άρτεμις. Όταν το έπιασε ο Ηρακλής, ήθελε να το κρατήσει, δηλαδή να κρατήσει την ίδια τη ζωή, όπως κάνει με τα πράγματά του ο καρκίνος. Και ο Σκορπιός με τον άθλιο της Λερναίας Ύδρας, γιατί μας διδάσκει ότι για να σκοτώσουμε τη σκιά μέσα μας, πρέπει πρώτα να τη βγάλουμε στο φως. Πρώιμη ψυχανάλυση.